Θα το βάλουμε τώρα, βεβαίως κύριε, να μας κάνετε την τιμή. Παιδιά, έχει πολύ ψαρωτικό ήχο. Άμα κρυώσει. Δεν ξέρω τι περνάει από το μικρόφωνο, εδώ πέρα τρέμει λίγο ο τόπος, να ξέρετε. Εγώ, μπορώ, αλήθεια. Έλα εδώ, κάνε τον καμεραμάν. Έλα από μπροστά. Πάρε εδώ πρώτα. Εντάξει, σαν διαστημόπλιο κανονικά. Διαστημόπλιο. Για έλα από εδώ, να ακούσουμε. Μπορώ να ανέβω πάνω, μπορώ να ανέβω. Όχι, όχι, να ανέβω μόνο. Όχι, να ανέβω, να ανέβω. Μπορώ. Πήγαινε από εκεί πήγαινε. Έτσι πιο μακριά. Πω, φίλε. Είναι ωραίο. Είναι ωραίο. Κάτσε να το φέρουμε έτσι να φαίνεται. Παιδιά, κάνω, είναι ξερό. Ξερό, μπαμ, μπαμ. Αυτό το πράγμα κάνει. Άρρωστο, άρρωστο. Είναι άρρωστο, φίλε. Κλείνω, το κλείνω. Από το κλειδάκι να το κλείσω, από το κλειδί. Από το κλειδί. Ουφ. Πω. Παιδιά, είναι φανταστικό. Δεν ξέρω τι περνάει από το μικρόφωνο, αλλά εδώ πέρα, ειδικά από τη θέση του οδηγού, το συναίσθημα είναι υπέροχο. Κάνει κάτι σκασίματα εντωμεταξύ, ρε φίλε. Πω, αυτό, να σου πω, αυτό φταίει. Το εξατμιζάκι το μικρό φταίει, αυτό μας την κάνει. Αυτό μας την κάνει τη δουλειά, φίλε. Δείξτε εδώ πέρα να δεις, αυτό εδώ πέρα μας κάνει τη δουλειά. Είναι η εξάτμιση και το παιδί της. Το παιδάκι της κάνει τη δουλειά. Εντάξει, απίστευτο.